Πάσχα στο χωριό σημαίνει σούβλες, ψητά και καλή παρέα. Αλλά για να το απολαύσουμε πρέπει να περάσουμε από έλεγχο. Όχι εμείς, το αμάξι μας. Στα ελαστικά μας, τη σωστή πίεση των ελαστικών μας και το πέλμα τους. Τη στάθμη του λιπαντικού και του ψυκτικού μας υγρού. Διασφαλίζετε την ορατότητά σας ελέγχοντας τους λαπτήρες σας και την κατάσταση του ελεκοθεριστήριου σας. Αλλά κυρίως θα πρέπει να ελέγξουμε την καρδιά του αυτοκινήτου μας, δηλαδή την μπαταρία. Γι' αυτό, για να θωρακίσουμε την ασφάλειά της και την ασφάλεια τη δική σας, περάστε για ένα δωρεάν διαγνωστικό έλεγχο σε ένα από τα καταστήματά μας. Αξιολογούμε την υγεία της μπαταρίας και την κατάσταση του δυναμό χωρίς ραντεβού. Δημιουργήστε τη δική σας οδική βοήθεια με κινητές Νόκο και Τόμπτον με μείον 20% έκπτωση με τον κωδικό GIFT20 έως 20 Απριλίου. Ταξιδέψτε με σιγουριά και ασφάλεια. Καλέστε μας στο 2310 523 014 ή επισκεφτείτε ένα από τα 3 καταστήματά μας στη Θεσσαλονίκη ή ενημερωθείτε στο standard.gr. Σας εύχομαι καλό Πάσχα.